Στο prediction table, ο παίχτης βλέπει τους αγώνες που παίζονται live αυτή τη στιγμή. Σε αυτή την ενότητα, ο παίχτης έχει τη δυνατότητα να βλέπει τη δύναμη των αγώνων με βάση τα βάρη που έχει επιλέξει ο ίδιος. Για να επιλεχτούν τα βάρη, πατώντας το κουμπί του menu πάνω αριστερά, διαλέγει την επιλογή Settings. Εδώ ο παίχτης παραμετροποιεί δεδομένα όπως οι επιθέσεις, shoot στο στόχο, ακόμα και τζίρο, ώστε να δώσει έμφαση μόνο στα χαρακτηριστικά που τον ενδιαφέρουν. Πατώντας στη συνέχεια το κουμπί πρόγνωση, οι ομάδες όλες ανανεώνονται και εμφανίζονται ανάλογα με τις επιλογές του παίχτη. Ο παίχτης μπορεί να ρυθμίσει ξεχωριστά τη γηπεδούχο ομάδα ή τη φιλοξενούμενη, είτε και τις δύο μαζί. Ο Σαμουράι, σύμφωνα με τα βάρη που του ζητήθηκαν, αναλύει τους αγώνες και προτείνει με σειρά προτεραιότητας τα πρώτα 6 μάτς. Εάν η αριστερή ένδειξη του αγώνα είναι μπλε, σημαίνει ότι ο αγώνας τηρεί τις προϋποθέσεις από τα βάρη που διάλεξε ο παίχτης. Εάν η ένδειξη είναι ροζ, σημαίνει ότι η απόδοση του στοιχήματος είναι ακόμα χαμηλή. Εάν η ένδειξη είναι κόκκινη, έχει καλή απόδοση στοιχήματος, ενώ εάν είναι κίτρινη, η ομάδα τηρεί τις προδιαγραφές που διαλεχτήκαν.